Το IC2 κάνει μια ετήσια έρευνα εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Η τελευταία που έτρεξε μέσα στο 2023 δείχνει ότι το 2023 επαγγελματίες κυβερνοασφάλειας σε παγκόσμιο επίπεδο ανήλθαν σε 5,5 εκατομμύρια. Όμως το κενό, δηλαδή η ανάγκη για επιπλέον επαγγελματίες κυβερνοασφάλειας σε παγκόσμιο επίπεδο ήταν 4,5 εκατομμύρια. Σε σχέση με το 2022, οι επαγγελματίες αυξήθηκαν κατά 8% μεν, προσθέθηκαν 8% περισσότεροι επαγγελματίες στην αγορά, το κενό δε αυξήθηκε κατά 12%. Δηλαδή, το κενό αυξάνεται με μεγαλύτερο ρυθμό από ότι η παγκόσμια κοινότητα μπορεί να δώσει νέους επαγγελματίες στο χώρο. Καλώς ήρθατε στο πρώτο podcast για την κυβερνοασφάλεια στην Ελλάδα. Καλά πήγε και αυτό. Καλημέρα σας, καλησπέρα σας από όπου μας βλέπετε και όπου βρίσκεστε. Ξεκινάμε με το πρώτο επεισόδιο αυτού του podcast και έχω την τιμή και τη χαρά να έχω μαζί μου τον κύριο Γιάννη Ηλιάδη. Ο Γιάννης είναι ένας καταξιωμένος επαγγελματίας με περισσότερα από 20 χρόνια στην δημιουργία κυβερνητικών στον κυβερνοχώρο υπηρεσιών, αλλά θα του πούμε και θα τον ρωτήσουμε πολύ περισσότερα να μας πει και ο ίδιος. Γιάννη, καλησπέρα για εμάς εδώ πέρα. Είμαι πολύ χαρούμενος που είσαι κοντά μας. Θέλεις να μας πεις λίγο μερικά πράγματα για σένα, πώς ξεκίνησες και με τι ασχολείσαι αυτό το διάστημα? Καλησπέρα Ελευθέρη, ευχαριστώ για την πρόσκληση και νομίζω ότι αυτό είναι και μια μεγάλη ευκαιρία και για τον οργανισμό που εκπροσωπώ, που θα πω τώρα δύο λόγια παραπάνω, για να πλησιάσουμε περισσότερους ανθρώπους της κυβερνοασφάλειας και ανθρώπους που ενδιαφέρονται να ασχοληθούν με την κυβερνοασφάλεια. Σε προσωπικό επίπεδο, εγώ ασχολούμαι από τα μέσα περίπου του 90 με το αντικείμενο της κυβερνοασφάλειας και έχω περάσει από βασική και εφαρμοσμένη έρευνα, από βιομηχανία, από τραπεζικό τομέα. Νομίζω ότι έχω καλέψει ένα εύρος αντικειμένων και με μεγάλη μου χαρά τα τελευταία χρόνια είμαι και στο Διοικητικό Συμβούλιο του Ελληνικού Παραρτήματος του IC2. Ο IC2 είναι ο Διεθνής Οργανισμός Επαγγελματιών Κυβερνοασφάλειας. Έχει αυτή τη στιγμή περίπου 600.000 μέλη παγκοσμίως. Φροντίζει για την εκπαίδευση και την πιστοποίηση των επαγγελματιών κυβερνοασφάλειας σε παγκόσμιο επίπεδο, τη διεθνή πιστοποίηση. Στο ελληνικό παράρτημα ιδρύθηκε το 2015 και αριθμεί αυτή τη στιγμή 400 μέλη. Οπότε και πάλι ευχαριστώ για την πρόσκληση και χαίρομαι που θα κάνουμε μια ωραία κουβέντα και θα φέρουμε και θα προσπαθήσουμε τουλάχιστον να φέρουμε ακόμα περισσότερους επαγγελματίες κυβερνοασφάλειας στην οικογένειά μας. Πολυπίκυλος και πολυτάλαντος και είμαι σίγουρος ότι έχουμε να φέρουμε πάρα πολύ κόσμο και στο IC2. Θα μας πεις λίγο τι κάνει το IC2 για να βοηθήσει την αντιμετώπιση των προκλήσεων αυτών στο θέμα της κυβερνοασφάλειας. Να πούμε δύο λόγια καταρχάς για το ποιες είναι οι προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι επαγγελματίες σε παγκόσμιο επίπεδο αυτή τη στιγμή. Το IC2 κάνει μια ετήσια έρευνα εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Η τελευταία που έτρεξε μέσα στο 2023 έβγαλε, θα σας πω, 2-3 αποτελέσματα ενδιαφέροντα, τα οποία είμαι σίγουρος ότι θα δώσουν τροφή για σκέψη σε όλους μας. Η έρευνα αυτή λοιπόν δείχνει ότι το 2023 οι επαγγελματίες κυβερνοασφάλειας σε παγκόσμιο επίπεδο ανήλθαν σε 5,5 εκατομμύρια. Όμως το κενό, δηλαδή η ανάγκη για επιπλέον επαγγελματίες κυβερνοασφάλειας σε παγκόσμιο επίπεδο ήταν 4,5 εκατομμύρια. Σε σχέση με το 2022, οι επαγγελματίες αυξήθηκαν κατά 8% μεν, προσθέθηκαν 8% περισσότεροι επαγγελματίες στην αγορά, το κενό δε αυξήθηκε κατά 12%. Δηλαδή, το κενό αυξάνεται με μεγαλύτερο ρυθμό από ότι η παγκόσμια κοινότητα μπορεί να δώσει νέους επαγγελματίες στο χώρο. Είναι ένα επάγγελμα δηλαδή με αρνητική ανεργία. Αυτό είναι το πρώτο που μας προβληματίζει, το πώς θα καλύψουμε αυτές τις θέσεις. Το δεύτερο είναι ότι στην εποχή που ζούμε και έχοντας περάσει και από καταλύτες ψηφιακής εξέλιξης όπως ο COVID, η ανάγκη για αυξημένη επίγνωση του κοινού σε θέματα κυβερνοασφάλειας στην προσωπική τους και καθημερινή τους και οικογενειακή τους ζωή είναι αυξημένη. Αυτό είναι κάτι το οποίο βοηθάμε και ο οργανισμός σε παγκόσμιο επίπεδο, αλλά και εμείς στο ελληνικό παράρτημα σε τοπικό επίπεδο, την κοινωνία, τους γονείς, τα παιδιά και τους επαγγελματίες να αυξήσουν την επίγνωσή τους
τόσο οι ίδιοι και στον κύκλο τους με διάφορες δράσεις που κάνουμε. Δράσεις ενημέρωσης του κοινού σε θέματα κυβερνοασφάλειας. Βέβαια, στο επαγγελματικό κομμάτι το κυριότερο πρόβλημα είναι η έλλειψη τεχνογνωσίας που παρατηρείται και η παγκόσμια έρευνα του IAC2 το κατέδειξε αυτό. Σύμφωνα με την έρευνα του IAC2, οι επαγγελματίες κυβερνοασφάλειας έχουν ανάγκη να αυξήσουν ακόμα περισσότερο την τεχνογνωσία τους. Αυτό πιστεύουν 92% των εταιριών. Για ποιο λόγο? Γιατί οι ανάγκες δημιουργούνται για αύξηση τεχνογνωσίας καθημερινά, καθώς έρχονται ψηφιακές εξελίξεις που αναπτύσσονται ραγδαία. Έτσι λοιπόν, για να ακολουθήσουν αυτές τις ραγδαίες εξελίξεις, οι επαγγελματίες κυβερνοασφάλειας οφείλουν να εξελίσσουν την τεχνογνωσία τους σε μια σειρά από θέματα με πολύ μεγάλη ταχύτητα. Και τέλος, όλο αυτό το προκλητικό περιβάλλον είναι μέσα σε μια πραγματικότητα που σύμφωνα με μια έρευνα του SANS την τελευταία του 2023, ένα data breach, ένα περιστατικό παραβίασης δεδομένων, κατά μέσο όρο κοστίζει 4 εκατομμύρια ευρώ και διαρκεί ο κύκλος ζωής του 277 ημέρες. Μέσα σε αυτό λοιπόν το ιδιαίτερο περιβάλλον, οι επαγγελματίες κυβερνοασφάλειας, ενώ είναι ολιγάριθμοι, καλούνται να διαχειριστούν αυτή την κατάσταση και ο IAC2 προσπαθεί να βοηθήσει φέρνοντας την εκπαίδευση και τη μεταφορά τεχνογνωσίας πιο κοντά στους επαγγελματίες και προσπαθώντας να αντλήσει και από άλλες επαγγελματικές κοινότητες επαγγελματίες προς το χώρο της κυβερνοασφάλειας. Να πούμε εδώ ότι ο κύκλος ζωής που αναφέραμε στο κομμάτι του bridge των 277 ημερών είναι ακριβώς ο χρόνος από τον οποίο από τότε που ξεκίνησε να γίνεται το bridge μέχρι πότε ουσιαστικά το καταλάβαμε εμείς στον οργανισμό. Σωστά? Μέχρι πότε έληξε το bridge, μέχρι πότε το αντιμετωπίσαμε επιτυχώς και ολοκληρώθηκε ακριβώς, η επίλυση οπότε του. καταλαβαίνουμε πόσο μεγάλο χρονικό διάστημα είναι αυτό για να υπάρχει κάποια παραβίαση στην επιχείρηση, στον οργανισμό μας και πόσο σημαντικό είναι να έχουμε κόσμο ο οποίος μπορεί να το αντιμετωπίσει. Είτε προλαμβάνοντας με κάποιες κινήσεις να το περιορίσει, είτε όταν γίνει να το αντιμετωπίσει επιτυχώς. Οπότε έχουμε φτιάξει μια πολύ ωραία κοινότητα στο ISC2 από πάρα πολλούς επαγγελματίες με διάφορες δράσεις. Τους ενημερώνουμε και κρατάμε αυτό το networking ώστε να μπορέσουμε να έρθουμε πιο κοντά. Τι event έχουμε που διοργανώνουμε σαν κοινότητα ουσιαστικά? Το ελληνικό παράρτημα του IAC2 βοηθά τους επαγγελματίες στην Ελλάδα με διάφορους και ποικίλους τρόπους. Ας ξεκινήσουμε από το γεγονός ότι προσφέρει εκπαίδευση σε όλους τους συνάδελφους που δεν έχει τύχει ακόμα να πάρουν την επαγγελματική πιστοποίησή τους. Αφήνοντας αυτό όμως στην άκρη, θεωρώ ότι η πιο σημαντική συμβολή στον επαγγελματικό βίο των συνάδελφων που προσφέρει το IAC2, Hellenic Chapter, είναι το γεγονός ότι διοργανώνουμε events, επαγγελματικά events περίπου κάθε 45 ημέρες, στα οποία συνάδελφοί μας που έχουν αυξημένη τεχνογνωσία σε ένα συγκεκριμένο γνωστικό αντικείμενο και που έχουν δει ότι υπάρχουν εξελίξεις που αξίζει να μοιραστούν με την υπόλοιπη κοινότητα, προσέρχονται και είτε με τη μορφή ομιλίας είτε με τη μορφή πάνελ προσφέρουν απλόχερα αυτή την τεχνογνωσία σε όλους τους υπόλοιπους και τις υπόλοιπες εξημών. Βέβαια, σε αυτά τα events ένα σημαντικό κομμάτι του event λαμβάνει η χώρα όταν τελειώσουν οι ομιλίες και τα πάνελ και αρχίσει το φαγοπότι. Γιατί πάνω στο φαγοπότι εννοείται ότι κανείς αισθάνεται πολύ πιο ελεύθερος και έχει την ευκαιρία να συνομιλήσει με όλους τους συνάδελφους και τις συνάδελφους που βρίσκονται εκεί στα πλαίσια ανταλλαγής εμπειριών, τεχνογνωσίας, ενημέρωσης, και νομίζω ότι έτσι χτίζεται μια κοινότητα η οποία αυξάνει με ρυθμούς 20% χρόνο με το χρόνο. Αυξάνεται η παρουσία των μελών μας στα events χρόνο με το χρόνο 80% και άλλα ποσοστά για τα οποία δεν θα σας κουράσω, αλλά το γεγονός παραμένει ένα. Η κοινότητα αυτή είναι ενεργή και περιμένουμε και τους ελάχιστους εξημών που δεν έχουν γραφτεί ακόμα να γραφτούν. Ακριβώς, γιατί ουσιαστικά βλέπουμε τι γίνεται σε όλα αυτά τα event, ο κόσμος έρχεται, υπάρχει αυτό το networking, υπάρχει αυτή η κοινότητα, υπάρχει ο κόσμος που ουσιαστικά
τον γνωρίζεις, τον βλέπεις, ίσως να τον ακούσεις και σε κάποια ομιλία όπως είπαμε, αλλά δεν έχετε ανταλλάξει και πολλές κουβέντες, δεν μπορεί να μην ξέρεις και που βρίσκεται ή τι ακριβώς κάνει. Αυτή όμως η ομιλία, αυτή η παρουσίαση μπορεί να γίνει, σου δίνει το έναυσμα να πας στο δεύτερο κομμάτι του networking, στο κομμάτι που έχουμε το φαγοπότη και ουσιαστικά λίγο πιο ανοιχτά να μπορέσεις να μιλήσεις, να συζητήσεις μαζί του και να καταλάβεις κάποια πράγματα περισσότερα και ίσως να ανοίξει και κάποιος άλλος ορίζοντας για σένα, κάποια άλλη οπτική που μπορεί να δεις. Αυτό το έχω βιώσει πολλές φορές μέσα στο chapter και σε όλα αυτά τα events. Αυτό που θα ήθελα τώρα να ρωτήσω είναι αν μπορούμε να κάνουμε κάτι για να αυξήσουμε τον κόσμο ο οποίος θα ασχοληθεί με την ασφάλεια πληροφορική στην Ελλάδα. Πιστεύουμε ότι υπάρχει δηλαδή τρόπος να κρατήσουμε κόσμο ή να φέρουμε κόσμο από το κομμάτι ίσως του IT και τι θα λέγαμε σε αυτούς για να τους πούμε ότι υπάρχει και αυτό το κομμάτι της ασφάλειας που οι γνώσεις που έχετε μπορούν να σας βοηθήσουν να έρθετε λίγο πιο σύντομα ή να βοηθήσετε ή ακόμα παραμένοντας στο κομμάτι του IT να μπορέσετε να βελτιώσετε την ασφάλειά σας γνωρίζοντας κάποια πράγματα. Ναι, δεδομένη της έρευνας που κάνει σε αιτήσια βάση ο IC2 στην οποία ήδη αναφερθήκαμε και είπαμε ότι το κενό στους επαγγελματίες, η ανάγκη για περισσότερους επαγγελματίες αυξάνεται ακόμα περισσότερο από τον ρυθμό με τον οποίο νέοι επαγγελματίες μπαίνουν στην αγορά. Άρα τι σημαίνει αυτό? Κάθε χρόνο λείπουν από την αγορά εργασίας όλο και περισσότεροι επαγγελματίες. Για να το αντιμετωπίσει αυτό, ο IC2 αποφάσισε ότι έπρεπε να βρει ποια ήταν καταρχάς τα ριζικά αίτια, τα root causes. Σύμφωνα με τον IC2, ένα από τα ριζικά αίτια ήταν το γεγονός ότι πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει με ποιο τρόπο μπορεί να μπει σε αυτόν τον τομέα. Με εξαίρεση αυτούς που το επιλέγουν βέβαια από μικρή ηλικία και ξεκινούν τις σπουδές τους περπατώντας προς αυτό το τομέα από την ηλικία των 17-18 ετών ή και μικρότεροι. Με εξαίρεση αυτούς, ο περισσότερος κόσμος είτε δεν γνωρίζει πώς θα μπορούσε να μπει σε αυτόν τον τομέα ή έχει μια περιορισμένη αντίληψη αυτού του τομέα, ότι οι επαγγελματίες κυβερνοασφάλειας είναι οι hackers ή αυτοί που κάνουν μόνο penetration testing, δοκιμές παρίσδησης, και φυσικά αυτό δεν είναι αληθές. Στα πλαίσια της αντιμετώπισης αυτού του φαινομένου και στα πλαίσια των προσπαθειών να φέρουμε περισσότερο κόσμο στην κοινότητα, γιατί ξαναλέω ότι είναι ένας τομέας που έχει αρνητική ανεργία αυτή τη στιγμή, ο IAC2 έχει δημιουργήσει μια νέα επαγγελματική πιστοποίηση που ονομάζεται SSE, Certified in Cyber Security, την οποία προς το παρόν δίνει δωρεάν τόσο την online προηχογραφημένη εκπαίδευση όσο και την εξέταση για την απόκτηση της πιστοποίησης, με στόχο επαγγελματίες από συναφή επαγγέλματα να μπορέσουν να κάνουν αυτήν την ταχύρυθμη εκπαίδευση, η οποία θα τους δώσει τη δυνατότητα να αντιληφθούν ποιος είναι ο τομέας και ποιο είναι το εύρος του αγνωστικού αντικειμένου του τομέα, και αν επιθυμούν να δώσουν και πάλι δωρεάν για περιορισμένο χρονικό διάστημα την εξετάσεις για την πιστοποίηση, και αυτό θα τους δώσει τη δυνατότητα να μπουν μέσα στον χώρο και φυσικά να έρχονται και στα events μας, ούτως ώστε να συναναστραφούν με συνάδελφους επαγγελματίες, ήδη επαγγελματίες του χώρου, και να δουν ειδή ισόμαση, εάν τους ενδιαφέρει, να αρχίσουν να περπατούν με σταθερά βήματα προς την κατεύθυνση του να γίνουν και αυτοί επαγγελματίες κυβερνοασφάλειας. Τέλεια. Οπότε αυτό μπορούμε να πούμε ότι είναι και το giveaway ουσιαστικά information της εκπομπής. Είπαμε Certified in Cyber Security από ISC2. Μπορείτε να μπείτε να κάνετε εγγραφή. Είναι δωρεάν. Θα μάθετε τα βασικά για την κυβερνοασφάλεια. Θα δείτε αν σας αρέσει να προχωρήσετε σε αυτόν τον τομέα, αλλά και να μην αποφασίσετε να προχωρήσετε. Σίγουρα θα πάρετε γνώσεις οι οποίες θα σας φανούν 100% χρήσιμες στην συνέχεια της καριέρας σας. Και μιας και μιλήσαμε για το Certified in Cyber Security, που είναι ουσιαστικά το ελάτε να μάθετε τι είναι η κυβερνοασφάλεια, έχουμε και κάποιες άλλες πιστοποιήσεις σαν ISC2, που ουσιαστικά θα ήθελα να αναφέρουμε λίγο εντάχει.
Εντάχει να αναφέρουμε τις πιστοποιήσεις, αν και οι περισσότεροι μάλλον τις γνωρίζουν ήδη, είναι το CSSP που είναι διεθνώς γνωστό και ως gold standard πιστοποίηση στην κυβερνοασφάλεια. Είναι το CCSP που αφορά στο cloud, είναι το CSSP που είναι το gold standard, έχει και κάποιες εξειδικεύσεις, την management, την architecture και την engineering. Και επίσης τώρα το τελευταίο διάστημα προσθέθηκε και το CGRC που είναι Governance, Risk and Compliance πιστοποίηση. Οι δύο πιστοποιήσεις που φαίνεται να προτιμά περισσότερο το ελληνικό κοινό είναι φυσικά το CSSP που είναι το Gold Standard και το CCSP που είναι για το cloud λόγω της μεγάλης εξάπλωσης που παρουσιάζει το cloud στο τελευταίο διάστημα. Αυτά όσον αφορά τις πιστοποιήσεις, περισσότερα μπορείτε να βρείτε και στο site μας. Και μιας και μιλήσαμε για εξάπλωση, υπάρχει ένα θέμα που θα πρέπει οπωσδήποτε να θίξουμε. Έχουμε ένα gap στον κόσμο και στο προσωπικό που θα θέλαμε να έρθει στο cyber security, αλλά το gender gap είναι αρκετά μεγαλύτερο. Μπορούμε να κάνουμε κάτι, υπάρχει κάτι που σαν chapter μπορούμε να προωθήσουμε. Ξέρω και έχω δει ότι ο γυναικείος πληθυσμός μέσα στο chapter έχει αυξηθεί αρκετά. Οπότε γίνονται σωστές προσπάθειες. Έχουμε κάποια πρόταση πάνω σε αυτό? Ευχαριστώ για την ερώτηση. Αυτό είναι κάτι που μας ταλάνιζε και εμάς και νομίζω ότι έχουμε αρχίσει και το αντιμετωπίζουμε επιτυχώς. Καταρχάς, όσον αφορά στα μέλη μας, πλέον με μεγάλη μας χαρά βλέπουμε γυναίκες και έρχονται στο chapter και γίνονται μέλη. Υπάρχουν πολλές γυναίκες στο χώρο μας που είναι επιτυχημένες επαγγελματίες και χαιρόμαστε που έρχονται και στους κόλπους του chapter και προσφέρουν την τεχνογνωσία τους απλόχερα στους υπόλοιπους συνάδελφους. Πέραν αυτού, με μεγάλη μου χαρά είδα ότι στις προηγούμενες εκλογές που έγιναν περίπου πριν από ένα χρόνο προσθέθηκαν και γυναίκες στο Διοικητικό Συμβούλιο του Chapter. Πλέον το Διοικητικό Συμβούλιο του Chapter αποτελείται κατά 25% από γυναίκες. Είναι η πρώτη φορά που μπήκαν γυναίκες, ώστε εξελέχθησαν γυναίκες στο Διοικητικό Συμβούλιο του Chapter και αυτό είναι πολύ ενθαρρυντικό. Εύχομαι σύντομα να καταφέρουμε αυτό το 25% να το κάνουμε 50% και γιατί όχι 51% και 60%. Ούτως ή άλλως υπάρχει ένα διαφορετικό flavor πάντα όταν έχουμε το diversity. Οπότε βεβαίως γιατί να μην δούμε και περισσότερες επαγγελματίες του χώρου να έρχονται στο chapter. Και θα ήθελα να τελειώσουμε λέγοντας βασικά τι έχουμε επιτύχει αυτά τα χρόνια και πώς έχουμε βρεθεί ουσιαστικά σαν ASE2 να έχουμε κάποια awards που ξέρω ότι έχει λάβει. Προφανώς κάτι γίνεται καλά. Μάλλον κάτι γίνεται καλά, αλλά πριν αναφερθώ στο τι είναι αυτό που πιστεύουμε ότι γίνεται καλά, να πω όσον αφορά στο θέμα του diversity, της ποικιλομορφίας, και στο Διοικητικό Συμβουλίο, αλλά και στα μέλη μας, εμείς αυτό το προσπαθήσαμε και το πετύχαμε, θεωρώ, ως ένα βαθμό και θα το καταφέρουμε ακόμα καλύτερα, όχι μόνο για λόγους ισονομίας μεταξύ φύλων, στην εκπροσώπηση των δύο φύλων στο Διοικητικό Συμβούλιο, αλλά και γιατί οι ίδιοι οι κοινωνιολόγοι μας λένε εδώ και δεκαετίες ότι το diversity είναι κάτι το οποίο βοηθά τις ομάδες, τις επαγγελματικές ομάδες, να παίρνουν ποιοτικά καλύτερες αποφάσεις, όπως έχουν αποδείξει σε έρευνές τους οι κοινωνιολόγοι. Παίρνουν μεν καλύτερες αποφάσεις, με χαμηλότερα όμως επίπεδα εμπιστοσύνης, οπότε πρέπει όποιος καθοδηγεί την ομάδα να το έχει υπόψη του αυτό, ούτως ώστε να υποστηρίξει την ομάδα να πάρει τις ούτως ή άλλως ποιοτικότερες αποφάσεις της, ενθαρρύνοντάς την προκειμένου να ξεπεράσει το πρόβλημα της χαμηλής εμπιστοσύνης που έχει η ομάδα στις αποφάσεις αυτές. Συνεπώς το diversity είναι κάτι που θεωρώ ότι μας βοήθησε να γίνουμε καλύτεροι και να έχουμε και όλες αυτές τις επιτυχίες που είχαμε και συνεχίζουμε να έχουμε. Αναφερόμενος λοιπόν στις επιτυχίες για τις οποίες με ρώτησες, έχουμε από το 2022, αν θυμάμαι καλά, και μετά, κάθε χρονιά από 1 έως 2 βραβεία εθνικά ή και διεθνή για την συμβολή μας στη ζωή και στην βελτίωση των επαγγελματιών κυβερνοασφάλειας στην ευρύτερη περιοχή. Ποια είναι αυτά τα βραβεία?
Δεν θα τα παριθμίσω, να πω μόνο ότι είναι βραβεία είτε για το πόσο καλή ομάδα ήμασταν ως επαγγελματίες κυβερνοασφάλειας, είτε βραβεία για το awareness που κάναμε στην ευρύτερη κοινότητα, είτε βραβεία για το βαθμό επίδρασης, θετικής επίδρασης που είχε στην κοινότητα επαγγελματιών κυβερνοασφάλειας στην περιοχή ΕΜΗΑ, το ελληνικό παράρτημα του ISC2. Τέλεια. Βραβεία λοιπόν τα οποία ουσιαστικά τα βλέπουμε εμείς που ζούμε στο chapter και βλέπουμε τον κόσμο καθημερινά και με το awareness, αλλά σίγουρα και αυτά που μπορείτε να δείτε και εσείς αν έρθετε κοντά μας. Μην ξεχνάτε αυτό που είπαμε, δοκιμάστε το CC, πάρτε κάποιες γνώσεις και γιατί όχι να σας δούμε και από κοντά, να γνωριστούμε. Και θα ήθελα να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, Γιάννη. Ήταν μια πολύ ωραία συζήτηση και ελπίζω να την επαναλάβουμε σύντομα. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ, Λευτέρη. Καλή συνέχεια. Γεια και χαρά.